Τώρα θα συζητήσουμε και λίγο για τα έθιμα. Ποια ήταν τα εκτός τους γάμους, βέβαια που κάνατε, κάποιο άλλο έθιμο, τι είχατε? Για πες μου, Αποστόλη, εσείς οι Κισανιώτες είχατε κανένα έθιμο άλλο, εκτός από τα γιορτινάκια και από τα άλλα? Τα καρναβάλια, κάναμε τζαμάλα, σκουδούνια, παίρνουν σκουδούνια και γύριζαν, μάζευαν τα αυγά πολλές. Και μια γυναίκα μου είχε μέσα καμιά κουβέρτα καθαρή, έφεραν τις λάσπες μέσα, την έκαναν, τελειώναν, αυτά ήταν. Τα ηθήματα τα δικά μας, τα παλιά. Άλλο, τι θέλετε? Ένα έθιμο που ήρθε και στα χρόνια μας, από πού το φέρατε εσείς? Κάποτε το είχαμε και εμείς, το ζήσαμε και εμείς για λίγο. Μετά την αποκριά κλέβανε τα κάρα, δηλαδή. Ποιος το έφερε αυτό το έθιμο? Μάλιστα, το Αγίον Θεοδόρου. Το βράδυ, πολλές έρχονταν, βγάλανε σωρόδες από τα μάξ, πήραν σκρεμούσαν πάει στα δέντρα, σέρνανε σε καμιά γιώβα, καμιά σκάλα, οτιδήποτε και αν σε έβρισαν. Αν είχες κορίτσι, κοπέλα, θα σε κλέψαν και το κάρο από το σπίτι. Και αναγκαζόμασταν να τα δέσουμε τα κάρα, κουδούνια να κρεμάσουμε, τα σκυλιά με δέσαμε και κοντά για να μας πάρουν τα κάρα. Για μας που έχουμε αυτοκίνητα και κορίτσια, τι πρέπει να κάνουμε? 15 Αυγούστου βρέσκομαν και πρωτού έδερος. Λοιπόν, κάναμε δεύτερη γραμμή ουσιαρά. Κοβονούσαμε 4 στρατιώτες, τηλεφωνόξερα τέτοια, να τα πάνε από εδώ μέχρι το κουιστήριο. Λοιπόν, καμιά φορά ο λοφαγός μας δίνει 1 λεπτό σιγή. Λέει, παιδιά, 1 λεπτό σιγή, ανάπτυξη προσοχή, μας βήθησαν, λέει, την Έλλη, οι Ιταλοί, φορτωμένοι σπίρτα. Τι θα χαρίσετε? Έπαιρναμε 10 δραχμές ημερησιούς και τα χαρίσαμε, φώναξαν όλοι με μια φωνή, τα χαρίζαμε όλα. Ο Παπαστόλης μας θύμισε το μεγαλύτερο γεγονός και από εκεί που ξεκίνησε μετά κάποιος πόλεμος. Τι θα μπορούσε κάποιος άλλος να μας πει ακόμα γύρω από τα παλιά χρόνια, δηλαδή κάτι δικό του, κάτι που να μας κάνει να γελάσουμε ή να συγκινηθούμε? Θυμάται κανένας τίποτα? Δεν κατάλαβα. Παραπολιθόν, τι θυμάσαι άλλο να μας πεις μέσα στα παλιά χρόνια που έζησες? Κάτι το ιδιαίτερο. Τι είναι αυτό που σε συγκίνησε περισσότερο εσένα? Εκείνο που είδα στα παλιά χρόνια, ο πόλεμος ήταν μια σέβαση. Οι νέοι σέβονταν πολύ τους γεροντών. Στο καφενείο που ήταν οι γέροι, που ήταν ο δάσκαλος, που ήταν οι παπάδες, κανένας νεολύτης. Έφευγαν, τους σέβονταν πολύ. Ξέρω ότι ο πόλεμος εκείνη τα χρόνια ήταν τροπαλή. Δεν κλετήρουνταν στους δρόμους, δεν κλεισίουνταν στους δρόμους τόσο εύκολα, ήταν περιορισμένοι. Ήταν περιορισμένοι. Ως πως τη θυσία τους ήταν πολύ, οι άλλοι ήταν πολύ ο κόσμος τα χρόνια. Σε πολλή δουλειά έλεγανε το κοριτσάκι, το παιδάκι, μόλις μεγαλός 5-6 χρόνων, αρχινά να πηγαίνει κοντά στη μαμά, στον παπά, να μαθαίνει δουλειά. Να φέρει, να τσαφεί ή να πλέει, να ζυμώνει, να υφαίνει. Αυτά είναι τα χρόνια εκείνα. Τώρα δεν υπάρχουν.